Αυτός ο άνθρωπος έκλεψε μια τράπεζα και ο λόγος θα σε σοκάρει. Ο Λόρεντς Ρίπολ πήγε σε μια τράπεζα και πήρε 3 χιλιάρικα. Αντί να τρέξει όμως, έκατσε σε μια καρέκλα περιμένοντας την αστυνομία να το συλλάβει. Όταν το έκαναν, ρώτησαν τη γυναίκα του για ποιο λόγο να το κάνει, και εκείνη τους αποκάλυψε πως ο Λόρεντς της άφησε ένα γράμμα που έλεγε: «Προτιμώ να μπω φυλακή παρά να είμαι μαζί σου». Ο δικηγόρος όμως είπε να το παίξει βρώμικα και του έδωσε 6 μήνες κατοίκον περιορισμό, δηλαδή θα είναι φυλακισμένο σπίτι του. Αυτός ο άνθρωπος υποτίθεται πως ήταν ανάπηρος, αλλά ο τυπάς βρισκόταν στο δρόμο και ζητιάνευε λεφτά. Ένας περαστικός υποψιάστηκε πως μπορεί να κρύβει τα πόδια του, οπότε και τον άγγιξε για να δει τι παίζει. Πήρε την απόφαση και έβαλε σε πράξη αυτό που του έλεγε το ένστικτό του. Το γνωρίζω, δεν θα τελειώσει καλά αυτό. Να τα. Κοιτάξτε τι ψεύτης είναι. Πόσο ψευτιά υπάρχει εκεί έξω. Και τώρα έφυγε σαν να μην συμβαίνει τίποτα για να κρυφτεί. Αυτός ο άντρας δεν πέθαινε με τίποτα. Το 1916 μια ομάδα ανθρώπων προσκάλεσαν τον Ρασπούτιν σπίτι τους με σκοπό να τον δολοφονήσουν. Του σέρβιραν κρασί, φαγητό και γλυκό με δηλητήριο. Τα καταβρόχθησε και δεν έπαθε τίποτα. Έτσι, ένας άντρας έβγαλε ένα όπλο και τον πυροβόλησε στο στήθος. Όλοι νόμιζαν πως ήταν νεκρός, αλλά μετά από λίγο σηκώθηκε και ξεκίνησε να τρέχει. Τον προλάβαν όμως και τον πυροβόλησαν 4 φορές, που η μια σφαίρα το βρήκε στο κεφάλι. Για να βεβαιωθούν ότι ήταν νεκρός, τον έδιραν, τον έδεσαν και τον πέταξαν σε ένα ποτάμι. Μετά από μερικές μέρες οι αστυνομικοί βρήκαν το σώμα του και ανακάλυψαν νερό στα πνευμόνια του, πράγμα που σήμαινε ότι πέθανε από πνιγμό. Αυτός ο άντρας είναι κλειδωμένος σε αυτό το μηχάνημα τα τελευταία 70 χρόνια. Όταν ο Πολ Αλεξάνδερ ήταν μικρός, διαγνώστηκε με την αρρώστια πόλιο που τον παρέλυσε εντελώς. Αυτή η μηχανή τον κρατάει στη ζωή καθώς τον βοηθάει να αναπνέει. Παρόλο τις δυσκολίες που αντιμετώπισε, κατάφερε να αποφοιτήσει από το Λύκειο χωρίς καν να πατήσει το πόδι του. Πήρε πτυχές στα οικονομικά και στη νομική. Έγραψε ένα ολόκληρο βιβλίο με μια ράβδο που τον βοηθούσε να γράφει σε πληκτρολόγιο. Όταν ρώτησαν γιατί έγραψε το βιβλίο, είπε αυτό: Smart thousands of people, just like you. No matter where you're from or what your past is, or the challenges that you could be facing, you can truly do anything. Αυτός ο άντρας πήγε στην κόλαση. Ο Τζόρνταν καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του δεν πίστευε στην κόλαση, αλλά ούτε και στο Θεό. Όταν μεγάλωσε, ξεκίνησε να καπνίζει, να πίνει, να πουλάει ουσίες κτλ. Μια μέρα που πήγε να καπνίσει, παρατήρησε ότι αυτό που κάπνιζε είχε και κάτι άλλο μέσα. Τότε ήταν που λιποθύμησε και μεταφέρθηκε στην κόλαση. Ισχυρίζεται πως οδηγούσε ένα πανέμορφο αμάξι όταν από το πουθενά έγινε ένας τεράστιος σεισμός και ξεκίνησε να ακούει φωνές. Του έλεγαν: «Γύρνα πίσω, φύγε από εδώ». Ήταν σαν να ακούς άτομα να καίνε, αλλά να μην μπορούν να ξεφύγουν από αυτό. Δεν είχαν τελειώσει όλα όμως. Τότε ήταν που ο Θεός τον τράβηξε και τον πήρε μαζί του στον παράδεισο. Ο Θεός ξεκίνησε να τον κρίνει και του έλεγε μυστικά τα οποία μόνο ο Τζόρνταν γνώριζε. Τότε ο Τζόρνταν είπε: «Κύριε, σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με». Ο Θεός τον αγκάλιασε και του είπε: «Είσαι συγχωρεμένος». Την ίδια στιγμή ξύπνησε και άνοιξε την Αγία Γραφή. Άρχισε να διαβάζει και παρατήρησε ότι ήταν όλα όσα είχαν μόλις συμβεί. Αυτός ο στρατιώτης έκανε ένα από τα μεγαλύτερα λάθη στην ανθρώπινη ιστορία. Ο Χένρι Τέντεϊ ήταν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1918. Ο Χένρι καθόταν στο πεδίο της μάχης και σάρωνε το χώρο για τυχόν εχθρούς, όταν ξαφνικά παρατήρησε κάτι. Μέσα στην ομίχλη έβλεπε ένα στρατιώτη να έρχεται σιγά σιγά κατά πάνω του. Χωρίς δισταγμό πήρε το όπλο και το έστρεψε κατά πάνω του. Λόγω της ομίχλης δεν μπορούσε να καταλάβει αν ο στρατιώτης ήταν σύμμαχος ή εχθρός. Όταν έφτασε στο μέρος του, συνειδητοποίησε ότι ήταν ένας άοπλος Γερμανός στρατιώτης. Ο Χένρι είχε σκοτώσει πολλούς στρατιώτες στο παρελθόν, αλλά είχε ένα κανόνα: ποτέ να μην σκοτώνει κάποιον που ήταν άοπλος. Παρόλο που είχε την τέλεια βολή, του ένεψε με το όπλο και του είπε να φύγει. Αυτός ο στρατιώτης που είχε γλιτώσει ήταν ο νεαρός Αδόλφος Χίτλερ. Αυτός ο τυπάς έκανε κατά λάθος μια από τις μεγαλύτερες εφευρέσεις του κόσμου. Το 1826 ο φαρμακοποιός Τζον Βόλκερ παρασκεύαζε φάρμακα χρησιμοποιώντας ξύλινα ραβδιά για να αναμίξει τις χημικές ουσίες μαζί. Μια μέρα παρατήρησε ότι ένα από τα ραβδιά είχε μια κολλημένη ουσία πάνω. Όταν προσπάθησε να το ξύσει, έπιασε φωτιά. Έκπληκτος από αυτό που συνέβη, ήρθε με μια ιδέα για το πώς αυτό το ατύχημα θα μπορούσε να βοηθήσει άτομα που δεν έχουν ηλεκτρική ενέργεια. Άρχισε να πουλάει μικρά ραβδιά καλυμμένα με την έφλεκτη ουσία, συνοδευόμενα
εμπορευόμενα από ένα κομμάτι γυαλόχαρτο για να τα ανάβουν. Αν και αυτό συνέβη 3 χρόνια μετά την εφεύρεση του πρώτου αναπτήρα, τα σπίρτα γρήγορα έγιναν δημοφιλή σε όλο τον κόσμο. Η γάτα μου εχθές, παιδιά, έπεσε από τον 8ο όροφο. Γι' αυτό. Παύλε! Συγχωρέστε με. Παύλε, κοίτα δεξιά σου! Τι! Παύλε, γιατί γελάς? Είναι κάτι αστείο! Στο διευθυντή τώρα! Ένας μαθητής κοιμάται. Μη μου πεις ότι ήρθε η ώρα για το σχολείο. Αχ, ναι, έχω ακόμα 2 ώρες. 5 λεπτά μετά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα! Λοιπόν, παιδιά, σήμερα μάθαμε για τους νόμους του Νεύτωνα. Σε 3 λεπτά χτυπάει το κουδούνι. Άμα έχετε κάποια απορία, κάντε την τώρα. Κυρία! Έλα, Παύλε, πες μας. Εάν χρησιμοποιήσω 4 υπολογιστικές στο διαγώνισμα των μαθηματικών, θα είναι πιο εύκολο το διαγώνισμα? Τι σχέση έχει να κάνει αυτό με το μάθημα? Α, καλά. Τι ρωτάει αυτός, ρε? Πού είσαι, αδερφέ μου, τι λέει? Πού είσαι, αδερφέ, περίμενε να μας βάλω λίγο μουσική. Τι είναι αυτά που ακούς, ρε μπρο? Καλά, αφού δεν σ' αρέσει να βάλω κάτι άλλο. Κοίτα. Μπήκα τώρα μέσα δικό. Ρε μπρο, είσαι με τα καλά σου. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται να μη σ' αρέσει. Τέλος στα σχολεία. Τώρα καλοκαίρι. Εσύ δεν παίζεσαι καθόλου. Δεν πειράζει, θα πάω με το πλοίο. Παιδιά, θέλω να μου πείτε ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας? Και δώσε μου μία απάντηση που η δασκάλα μου δεν θα καταλάβει ότι έκλεψα. Παύλε, τι θέλεις να παίξουμε? Πες μου 5 διασκεδαστικούς τρόπους να περάσουμε το χρόνο μας. Τι κάνει ο μπρο? Αγόρι μου, θες να μαγειρέψω φασόλια ή σουβλάκια? Να φάω φασόλια ή σουβλάκια? Α, καλά, εσύ έχεις τρελαθεί τελείως. Μαμά, τσέκαρε! Έλα, παιδί μου, πες μου. Μισό λεπτό. Έλα τώρα. Από ό,τι βλέπω χρειάζεσαι λίγο ακόμα εξάσκηση. Όχι, περίμενε. Πραγματικά δεν θα πιστέψεις τι έκανε αυτή η γυναίκα. Η Τζέμα το 2010 δέθηκε μόνη της με κάποια καλώδια μιας γλάστρας, πήγε στην αστυνομία και είπε πως κάποιος της επιτέθηκε. Ο τυπάς μπήκε φυλακή. Τότε ήταν που κατάλαβε ότι λειτουργεί, έτσι κατηγόρησε ακόμη 14 άντρες για επίθεση. Η αστυνομία σπατάλησε πάνω από 6.000 ώρες διερευνώντας τα λεγόμενα και τους κόστισε περίπου 400 χιλιάρικα. Μετά από μερικά χρόνια σκέφτηκαν, κάτσε ρε, μπορεί να είναι ψέματα. Καλά λες. Την συνέλαβαν και καταδικάστηκε σε 10 χρόνια φυλακή. Είπε πως δεν είχε καθόλου τύψεις για ό,τι έκανε. Όλο αυτό ήταν για να κάνει τον πρώην της να ζηλέψει. Δεν θα πιστέψεις τι έκανε αυτός ο άντρας για να πάρει εκδίκηση από τον γείτονά του. Αυτός ο άντρας είχε ένα απέσιο πρόγραμμα εργασίας. Έπρεπε να σηκώνεται 2:30 το πρωί για να είναι στη δουλειά στις 4. Τα άτομα που έμειναν από κάτω του έπαιζαν πάντα μουσική όταν ο άντρας προσπαθούσε να κοιμηθεί. Οπότε μια μέρα πήγε και τους ρώτησε άμα μπορούν να τη χαμηλώσουν. Αντί να τη χαμηλώσουν όμως, την ανέβασαν παραπάνω. Σταμάτησαν να παίζουν μουσική και πήγαν να κοιμηθούν στις 1:30 το πρωί. Ο άντρας στις 3:30 το πρωί, πριν φύγει για τη δουλειά, έβαλε τον ενισχυτή της κιθάρας του σε μέγιστη ένταση και τον έβαλε να κοιτάει προς τα κάτω. Και μετά έβαλε την κιθάρα του από πάνω. Εάν δεν ξέρετε πώς ακούγεται κάτι τέτοιο, ορίστε ένα παράδειγμα. Όταν γύρισε σπίτι μετά τη 12ωρη βάρδιά του, ο ήχος εξακολουθούσε να ακούγεται και οι γείτονές του δεν έβαλαν μουσική ποτέ ξανά.